Αν σου πω ότι μου πέρασε... Παρέμαμα. Κάτα. Τι ωραία μυρίζει το χαμημένο. Εκεί, εδώ. Όχι ρε, όχι ρε! Είδες που βγάζεις ρε μαλάκα που σου είπα πολύ? Εδώ μαλάκα άρχισε το γράφει χάμου, κοίτα. Πάτε να... Πού, κολλάει ρε μαλάκα. Έμα έχει γίνει. Ντρίλιας. Λατσένα είναι. Μάγκας. Να σου πω. Μέσα στα στήθια του το παιδί το ξεκόλιασε το μηχανάκι. Εδώ μέσα στα στήθια το χτυπάει. Στα στήθια μέσα. Κρίμα, κρίμα. Και δεν το ξέρε το παιδί. Το πήγε τώρα μια βόλτα. Εδώ βρισκόμαστε στην περιοχή Καμπάση. Κοίτα χάμω τον δρόμο που τον έχει κάνει. Κοίτα χάμε τον δρόμο που τον έχει κάνει. Στα Εδώ. στήθια μέσα το χτυπάει το δρόμο. Εδώ, το λάστιχο. Κρίμα το δρόμο είναι καινούριος. Στα στήθια του μέσα του δρόμου. Λατένα. Μυρίζει ωραία το γαμημένο. Και πώς θα τύπησε. Θα την πέσει το παιδί. Θα πέσει και θα την πέσει. Περιοχή Καμπάση. Προς πόθου πάμε εδώ. Έρχεται ο μαλάκας. Ακούγεται το μηχανάκι. Μπαλαμπάνι. Έρχεται. Μπαλαμπάνης, Τσάμπερλαν, Όθανας, Καψούρος, Τσάμπερλαν, Μακαριότατος. Νάτος. Ο Τσάμπερλαν με το Λόνσο, με το δυνατό Λόνσον. Δώσε λιώσου το παιδάκι μου. Δώσε ρε μπέμπι. Τόλιωσε! Τόλιωσε το γαμημένο. Λατίνα! Τα στήθια του μέσα.